Δεν είναι η πρώτη φορά που συναντάμε το παραμυθένιο σύμπαν του Anna's Quest, καθώς το πρώτο επεισόδιο της περιπέτειας κυκλοφόρησε το 2012 ως ανεξάρτητη παραγωγή του Αυστραλού Dane Crams. Τα πανέμορφα καρτουνίστικα γραφικά που παρέμπεπταν σε σελίδες παιδικού παραμυθιού, η ευχάριστη γρίφη και η γλυκύτατη ηρωίδα τράβηξαν την προσοχή. Όμως πολύ γρήγορα το παιχνίδι εξαφανίστηκε από την κυκλοφορία. Τελικά η ιστορία της μικρής Άννα κυκλοφορεί ως ενιαίο παιχνίδι από την Daintalic. Μια φορά και ένα καιρό, δυτικά του σκοτεινού δάσους, σε ένα καταπράσινο αγρόκτημα ζούσε ένα κοριτσάκι, η Άννα, με τον αγαπημένο παππού της. Η Άννα ήταν ένα καλό και υπάκουο κορίτσι που δεν πήγαινε ποτέ στο δάσος αφού της το είχε απαγορέψει ο παππούς. Μέχρι που μια μέρα ο παππούς έπεσε βαριά άρρωστος στο κρεβάτι. Τότε η Άννα τον παράκουσε και έτρεξε για βοήθεια βαθιά μέσα στο τρομακτικό δάσος. Όμως εκεί, αντί για βοήθεια, βρήκε μια κακιά μάγισσα που την κλείδωσε σε ένα πανύψηλο κάστρο. Η Άννα δεν άρχισε να καταλάβει ότι η κακιά μάγισσα εποφθαλμιούσε μια υπερφυσική δύναμη της μικρής, την τηλεκίνηση. Για μια ακόμα φορά, η Daintalic μας αφηγείται ένα γλυκόπικρο παραμύθι με διακριτικές πινελιές σκοτεινιάς που μοιάζει πλέον να είναι η ειδικότητά της. Μόνο που αυτή τη φορά, όταν καταλαβαίνουμε πως έχουμε να κάνουμε με ένα σύμπαν πιο πλούσιο και πολυεπίπεδο από ό,τι αρχικά πιστεύαμε, τότε το παιχνίδι τελειώνει και μας αφήνει με ερωτήματα και πίκρα. Strange thing to say. I wonder what makes him so sure of that. Η γρίφη του Anna's Quest είναι έξυπνη και ευχάριστη, με σωστή και μετρημένη δόση δυσκολίας. Η λογική τους παραπέμπει σε μνήμες από παλιά αγαπημένα adventure, χωρίς να τα πειθικίζει. Η χρήση των τηλεκινητικών δυνάμεων της ηρωίδας νοστιμίζει το παραδοσιακό inventory-based gameplay. My nose. Oh dear. Ωστόσο, πρέπει να ομολογήσω πως ενώ ένιωσα ότι η γρίφη είναι έξυπνη και καλωστημένη, στερούνται ευρηματικότητας και παικτικής απόλαυσης συγκριτικά με άλλα παιχνίδια της Daintalic. Σαν να τρώω ένα καλομαγειρεμένο πιάτο που όμως το έχω δοκιμάσει πρόσφατα σε ακόμα καλύτερη συνταγή. Γενικά έχω την εντύπωση πως ακολουθούν λίγο πιο συχνά από ότι θα πρέπει τη λογική. Βρες τα συστατικά για το μαγικό φίλτρο και ο παίκτης αντιλαμβάνεται ότι ελάχιστα προωθεί την ιστορία. Δεν θέλω πάντως να δημιουργήσω ψευδείς εντυπώσεις. Οι γρίφοι του παιχνιδιού παραμένουν υψηλής ποιότητας και εγγύησης Daintalic. Τα γραφικά είναι χάρμα οφθαλμών, αλλά μην περιμένετε την οπτική πανδεσία του Whispered Warlord ή του Night of the Rabbit. Στο σύμπαν της μικρής Άννα, η οπτική απεικόνηση είναι απλή, φωτεινή και πολύχρωμη, σαν εικονογραφημένο παραμύθι που προσπαθεί να τραβήξει την προσοχή του παιχνιδιού χωρίς να κουράσει το απέδευτο βλέμμα του. Στο animation αξίζει ιδιαίτερη μνήα. Η Άννα διαθέτει μια αρκετά πλούσια γκάμα κινήσεων και εκφράσεων που προσδίδουν ζωντάνια και πιστικότητα στο χαρακτήρα της. Did you say something before? Who were you? Η μουσική είναι αρκούντος παραμυθένια, οι ερμηνείες των ηθοποιών άριστες με τις φωνές της Άννας και της κακιάς μάγισσας να κλέβουν την παράσταση. Και τα ηχητικά εφέ αψεγάδιαστα. Well, stop it. It's weird. And come closer. Αν είχε κυκλοφορήσει πριν μερικά χρόνια, ενδεχομένως να είχαμε εκλάβει το Anna's Quest σαν τη δευτέρα παρουσία των Adventure Gaming. Σήμερα το υποδεχόμαστε σαν ένα καλό παιχνίδι που φέρει επάξια την υπογραφή της Daintalic. Οπωσδήποτε αξίζει της προσοχής σας, ειδικά αν σας αρέσουν τα παραμυθένια σκηνικά στη σειρά των King's Quest ή αν κάπου μέσα σας υπάρχει ακόμα ένα μικρό παιδί που αγαπάει τα παραμύθια. Greetings, fair maiden. Hello? I, the great